καιρός. Πάμε μαθητικό συνέδριο. Λοιπόν, με στόχο στην ενασχόληση των μαθητών με την ιστορική έρευνα και το άνοιγμα του σχολείου στην τοπική κοινωνία, ξεκίνησε το μαθητικό συνέδριο Ιστορίας. Για 4 μέρες μαθητές λυκείων καταθέτουν τις εργασίες τους, πλαισιωμένες από βίντεο και πόστερ που θα αφορούν σημαντικές στιγμές της ιστορίας της πόλης τα τελευταία 100 χρόνια. Το σχετικό ρεπορτάζ είναι του Διογέννη Μαριόλα. Ένα νέο μαθητικό συνέδριο που στοχεύει να αποτελέσει θεσμό για την πόλη ξεκίνησε στο Κέντρο Ιστορίας του Δήμου Θεσσαλονίκης. Με τη συνεργασία της Περιφερειακής Διεύθυνσης Εκπαίδευσης και Αττικής Μακεδονίας με σχολικούς συμβούλους και τους Δήμους της Μητροπολιτικής Ενότητας Θεσσαλονίκης, οι μαθητές θα έχουν την ευκαιρία να γνωρίσουν το παρελθόν της πόλης, να ασχοληθούν με την έρευνα, να αξιοποιήσουν ιστορικά αρχεία και να συνεργαστούν μεταξύ τους. Οι μαθητές με την εποπτεία των συναδέλφων εκπαιδευτικών δημιουργούν οι ίδιοι την ιστορία του τόπου όπου μένουν. Ψάχνουν τις πηγές, είναι αυτό που λέμε η ζώσα ιστορία. Και ταυτοχρόνως μετέχουν στις διαδικασίες ενός συνεδρίου με προδιαγραφές συνεδρίου. Οι εργασίες των μαθητών στο τέλος θα βγουν σε πρακτικά, σε ψηφιακή μορφή, σε ένα DVD. Πρέπει να πούμε ότι το συνέδριο αυτό γίνεται με 0 έξοδα. Δεν έχουμε κανένα χορηγό γιατί δεν θέλαμε να έχουμε και όλα έχουν να κάνουν, όλοι καταθέσαμε το μεράκι και το κέφι μας. Η προσπάθειά μας ποια είναι? Βιωματικά, μέσα από την κάθε γειτονιά, ο καθένας να μάθει την ιστορία της περιοχής του και έτσι να δεθεί όλο αυτό το παζλ για να βγάλει την τοπική ιστορία. Γιατί όταν ξέρουμε την ιστορία του δρόμου μας, της γειτονιάς μας, τότε πολύ περισσότερο αγαπάμε την πόλη μας και πολύ περισσότερο προσέχουμε την πόλη μας, αλλά και πολύ καλύτερα θωρακιζόμαστε απέναντι σε οτιδήποτε. Στο συνέδριο συμμετέχουν μαθητές της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης που θα παρουσιάζουν βιβλιογραφικές, εμπειρικές και ερευνητικές εισηγήσεις εργασίες που σχετίζονται με την ιστορία της Θεσσαλονίκης και της ευρύτερης περιοχής κατά την τελευταία εκατονταετία. Αφορά τα εκπαιδευτικά ιδρύματα στη Θεσσαλονίκη μέχρι την απελευθέρωση του 1912. Είναι μια εργασία που την ετοιμάσαμε μαζί με τα κορίτσια. Έχουμε ρίξει πολλή δουλειά, οπότε ελπίζουμε να σας αρέσει. Περιμένω να μάθω πάρα πολλά πράγματα για την ιστορία της πόλης μου και το πώς αυτή εξελίχθηκε από τη στιγμή της απελευθέρωσής της έως σήμερα. Επίσης χαίρομαι που μου δίνεται η ευκαιρία να εκφράσω τη δικιά μας εργασία πάνω στο ίδιο θέμα και να δείξω το ενδιαφέρον μου για την ιστορία. Πρώτα απ' όλα είναι πολύ σημαντικό και ότι μαθαίνουν να ερευνούν αλλά και να εκτίθενται, να βγαίνουν και να έχουν τη δυνατότητα να παρουσιάζουν τις ιδέες τους και τα ενδιαφέροντά τους. Στόχος των διοργανωτών είναι το μαθητικό συνέδριο ιστορίας να καθιερωθεί σαν ένας νέος φιλόδοξος θεσμός που θα βοηθά τους νέους ανθρώπους να αγαπήσουν και να γνωρίσουν την πόλη τους και να υιοθετήσουν δεξιότητες αξιοποίησης της επιστημονικής μεθοδολογίας στις εργασίες τους.